Το γεγονός ότι η Ελλάδα κρύβει μεγάλες ομορφιές δεν κρύβει ούτε μία μικρή δόση υπερβολής. Πέρα από τα όμορφα νησιά της που γίνονται ακόμα πιο όμορφα και δημοφιλή τους καλοκαιρινούς και ανοιξιάτικους μήνες, η Ελλάδα έχει πολλά ξεχωριστά σημεία και στην ηπειρωτική περιοχή. Σίγουρα οι περισσότεροι από εσάς έχετε ακούσει για το Καρπενήσι ή τη λίμνη των Ιωαννίνων, αλλά γνωρίζατε ότι το Τέναρο, τα Λουτρά Πόζαρ ή το Δέλτα του Εύρου κρύβουν μοναδική ομορφιά? Λίγο έξω από την Καλαμπάκα υψώνεται ένα σύμπλεγμα από τεράστιους βράχους και σχηματίζουν τα επιβλητικά μετέωρα. Τα μετέωρα έχουν διακηρυχθεί ως διατηρηταίο και προστατευόμενο μνημείο της ανθρωπότητας από την UNESCO και μετά το Άγιο Όρος αποτελεί το μεγαλύτερο τόπο εγκατάστασης των μοναχών. Ωστόσο, σήμερα από τις πολλές μονές των μετεώρων, μόνο 6 βρίσκονται σε λειτουργία. Σύμφωνα με τις θεωρίες των γεωλόγων, οι άγριοι βράχοι των μετεώρων που συνθέτουν αυτό το απόκοσμο τοπίο δημιουργήθηκαν από πέτρες ποταμών και ασβεστολιθικά πετρώματα που συσσωρεύονταν στο σημείο εκείνο για εκατομμύρια χρόνια. Εάν επισκεφτείτε τα μετέωρα, εκτός από τα μοναστήρια που μπορείτε να επισκεφτείτε, είναι ιδανικά για αναρρίχηση, πεζοπορία, ποδηλασία και πολλές ακόμα δραστηριότητες. Το Ακροτέναρο έχει μία απόκοσμη άγρια αλλά και εντυπωσιακή ομορφιά που όμοιά της δύσκολα θα συναντήσετε αλλού. Το Τέναρο, που πήρε το όνομά του από το γιο του Δία, ο οποίος έκτισε την ομώνυμη πόλη στον ισθμό της Ακροτενάριας Χερσονήσου, αποτελεί το νοτιότερο άκρο της ηπειρωτικής Ευρώπης και στο σημείο εκείνο θα συναντήσετε και το φάρο του Κάβο Ματαπά. Σύμφωνα με τους ιστορικούς, στο ανατολικό σημείο υπάρχει ένας λαξευμένος βράχος, τον οποίο στην αρχαιότητα ονόμαζαν Ψυχοπομπείο, αφού από εκείνο το σημείο ένας συνοδός έπαιρνε τις ψυχές των ανθρώπων και τις οδηγούσε στην πύλη του Άδη. Αυτό είναι το σημείο που σύμφωνα με τη μυθολογία πέρασε ο Ηρακλής προκειμένου να αντιμετωπίσει τον Κέρβερο, ενώ από την ίδια πύλη πέρασε και ο Ορφέας για να πάρει πίσω την Ευρυδίκη. Εκεί θα βρείτε και το ναό των Αγίων Ασωμάτων, όπου τοποθετείται το ιερό του Τενάριου Ποσειδώνα, θεού του κάτω κόσμου. Στο νότιο τμήμα του νομού Χανίων και στο δήμο Σφακίων βρίσκεται το φαράγγι της Σαμαριάς, που πήρε το όνομά του από το εγκαταλελειμμένο πλέον χωριό Σαμαριά. Αποτελεί ένα από τα πιο γνωστά αξιοθέατα της Κρήτης και άνθρωποι από όλο τον κόσμο έρχονται στη χώρα μας προκειμένου να το διασχίσουν. Αν και τους χειμερινούς μήνες το φαράγγι είναι κλειστό, μπορείτε να το επισκεφτείτε από τη 1 Μαΐου έως το τέλος Οκτωβρίου. Σε περίπτωση που αποφασίσετε να διανύσετε τη διαδρομή 16,7 χιλιόμετρων από τον Ομαλό μέχρι την Αγία Ρουμέλη, φροντίστε να ξεκινήσετε πολύ νωρίς το πρωί, να φοράτε αθλητικά παπούτσια, να έχετε προστασία από τον ήλιο και να έχετε στην τσάντα σας μπόλικο νερό και σνακ. Στη διαδρομή θα δείτε πολλά από τα ενδυμικά πουλιά και τα ζώα που φιλοξενούνται εκεί, όπως το γνωστό κρικρί. Το φαράγγι έχει ανακηρυχθεί εθνικός δρυμός και από το 1981 έχει ενταχθεί στο Παγκόσμιο Δίκτυο Αποθεμάτων Βιόσφαιρας της UNESCO. Ο Εθνικός Δρυμός Πρεσπών αποτελεί ένα διαχρονικό προορισμό για κάθε φυσιολάτρη, αφού πρόκειται για έναν τόπο που συνυπάρχουν αρμονικά άνθρωποι, 17 είδη ψαριών, 1500 είδη της ελληνικής χλωρίδας και 260 είδη πουλιών.
στη μικρή πρέσπα βρίσκονται τα δύο νησάκια Άγιος Αχίλιος και Βιδρονήσι, όπου έχουν κάνει σπίτι τους ερωδιοί, κορμοράνοι και άλλα σπάνια είδη πελεκάνων, με τον αργυροπελεκάνο, ένα από τα πιο μεγάλα πουλιά της γης, να είναι ο απόλυτος πρωταγωνιστής. Στη Μεγάλη Πρέσπα, αν ο καιρός το επιτρέπει, μπορείτε να κάνετε βαρκάδα από το παραλίμνιο χωριό Ψαράδες και να περάσετε από πολλά προσκυνήματα και ασκηταριά. Η Νέδα, το μόνο ποτάμι στην Ελλάδα με θηλυκό όνομα, βρίσκεται στα σύνορα των νομών Ηλίας και Μεσσηνίας. Εάν θέλετε να επισκεφτείτε τους καταράχτες, θα ξεκινήσετε από την Κυπαρισία και θα πάρετε το στενό επαρχιακό δρόμο που καταλήγει μετά από 18 χιλιόμετρα στο ορεινό χωριό Πλατάνια. Από εκεί ένας χωματένιος δρόμος οδηγεί στο ονειρεμένο φαράγγι της Νέδας. Διασχίζοντας το φαράγγι και ακολουθώντας τον ήχο του νερού που πέφτει, θα οδηγηθείτε σε ένα πραγματικά μοναδικό τοπίο. Μία φυσική πισίνα με γαλαζοπράσινα νερά. Αυτός είναι ο πρώτος καταράχτης που θα δείτε και θα σας εντυπωσιάσει, αλλά μόνο για λίγο, μέχρι να δείτε τον δεύτερο που βρίσκεται λίγο πιο κάτω. Αν πάλι είστε φίλοι της πεζοπορίας και θέλετε να διασχίσετε όλο το φαράγγι, να είστε εφοδιασμένοι με νερό και φαγητό, αφού θα χρειαστείτε τουλάχιστον 4 με 5 ώρες. Γνωστός από τη μυθολογία, ο Αχαίροντας ποταμός οδηγούσε στον κάτω κόσμο. Αν και η λέξη αχαίροντας σημαίνει χωρίς χαρά, η πραγματικότητα έρχεται σε αντίθεση με το όμορφο τοπίο του ποταμού και τα όμορφα συναισθήματα που δημιουργεί. Ο Αχαίροντας βρίσκεται σε υψόμετρο 1600 μέτρων, 2 μόλις χιλιόμετρα από το χωριό Γλυκή. Ο μυθικός ποταμός που εκβάλλει στο Ιόνιο και διακρίνεται για τα κρυστάλλινα νερά, φιλοξενεί ένα προστατευμένο και εντυπωσιακό οικοσύστημα. Μπορεί να σας ακουστεί λίγο δυσίωνο, αλλά αν επισκεφτείτε τον Αχαίροντα, μην αμελήσετε να κάνετε μία βαρκάδα στον ποταμό και στη συνέχεια να επισκεφτείτε το Νεκρομαντίο. Σύμφωνα με τους ιστορικούς, όσοι το επισκέπτονταν στην αρχαιότητα έπρεπε να περάσουν από πολλά στάδια προετοιμασίας προκειμένου να έρθουν σε επαφή με τις ψυχές του κάτω κόσμου. Εκτός από πεζοπορία και ράφτινγκ, στον ποταμό μπορείτε να κάνετε υπασία στο δάσος και να περάσετε μέσα από το ποτάμι. Εάν σας αρέσει η αδρεναλίνη, η χαράδρα του Βίκου δεν θα σας απογοητεύσει. Έχει καταγραφεί στο βιβλίο των ρεκόρ Guinness ως το βαθύτερο φαράγγι στον κόσμο, με μήκος 20 χιλιόμετρα και το βάθος σε πολλά σημεία να ξεπερνά τα 1000 μέτρα. Αποτελεί τον πυρήνα του εθνικού δρυμού Βίκου Αόου, στην περιοχή του οποίου βρίσκει καταφύγιο μεγάλη ποικιλία σπάνιων ειδών χλωρίδας και πανίδας. Το φαράγγι του Βίκου αποτελεί δημοφιλής διαδρομή περιηγητών. Η διάρκεια της περιήγησης για μία έμπειρη ομάδα δεν διαρκεί πάνω από 5 ώρες και αν αποφασίσετε να την κάνετε, να γνωρίζετε ότι είναι κουραστική. Αν πάλι δεν είστε άνθρωποι της περιπέτειας, μπορείτε να απολαύσετε τη θέα από το χωριό Βραδέτο, όπως και από τη θέση Οξιά. Η ορεινή Κορινθία μπορεί να μην είναι τόσο δημοφιλής, αλλά κρύβει πολλές ομορφιές. Μία από αυτές είναι η λίμνη Δόξα. Πρόκειται για μία τεχνητή λίμνη η οποία κατασκευάστηκε στη δεκαετία του 1990 και οφείλει το όνομά της στο χήμαρο Δόξα που ρέει σε εκείνη την περιοχή. Εκτός από το φυσικό τοπίο γύρω από τη λίμνη, όποιος την επισκεφτεί μπορεί να κάνει πολλές δραστηριότητες. Μπορεί να κάνει πεζοπορία, ποδηλασία, αλλά και να κάνει βόλτα πάνω σε άλογο. Η λίμνη περιτριγυρίζεται από 3 βουνά, τη Ζήρια, το Χελμό
και την Ντουρντουβάνα, γεγονός που συνθέτει ένα ξεχωριστό τοπίο. Αν την επισκεφτείτε μία μέρα που δεν έχει καθόλου αέρα και οι κορυφές των βουνών είναι χιονισμένες, η αντανάκλαση του τοπίου πάνω στα νερά θα σας αφήσει άφωνους. Στη βορειοανατολική άκρη της Ελλάδας θα βρείτε μία πηγή άγριας φύσης και ζωής, όπου βρίσκουν καταφύγιο και τροφή πολλά πουλιά, όπως τα εντυπωσιακά φλαμίγκο. Στις εκβολές του ποταμού Εύρου βρίσκεται το Εθνικό Πάρκο Δέλτα Εύρου, που συγκαταλέγεται στους σημαντικότερους βιότοπους της Ευρώπης. Τα παραποτάμια δάση, τα υγρά λιβάδια, οι καλαμιώνες, οι λιμνοθάλασσες και οι 7 συνολικά βιότοποι συνθέτουν ένα μοναδικής ομορφιάς τοπίο που μαγεύει όποιο το επισκεφτεί. Ο υγρότοπος του Δέλτα Εύρου φημίζεται για τα αναρρύθμιτα είδη πανίδας που φιλοξενεί, αφού υπάρχουν 40 είδη θηλαστικών που ζουν στο Δέλτα, αλλά και χλωρίδας με πάνω από 300 είδη φυτών. Στην σκιά του Καϊμαξαλάν και 550 χιλιόμετρα από την Αθήνα υπάρχει μία πηγή στην οποία μπορείτε να βουτήξετε με το μαγιό σας και να κολυμπήσετε δίπλα στο χιόνι. Πρόκειται για τα λουτρά Πόζαρ. Η λέξη σημαίνει κάτω από τη φωτιά. Μία λουτρόπολη που είναι ο τέλειος προορισμός για όλους όσους επιθυμούν να συνδυάσουν τη σωματική και ψυχική ευεξία με την επαφή στη φύση. Η θερμοκρασία του νερού των λουτρών αγγίζει τους 37 βαθμούς Κελσίου και έχει πολλές θεραπευτικές ιδιότητες. Για το λόγο αυτό, τα λουτρά Πόζαρ τα επισκέπτονται άνθρωποι με παθήσεις όπως ρευματοπάθειες και ισχυαλγίες, παθήσεις του δέρματος, γυναικολογικά και άλλα προβλήματα. Ήταν μόνο 10 πανέμορφα μέρη από τα τόσα που διαθέτει η Ελλάδα. Σε κάποιο επόμενο βίντεο θα κάνουμε και άλλο αφιέρωμα στο πιο όμορφο τόπο, στην Ελλάδα. Να είστε καλά. Γεια σας.